Είπες ελεύθερη θέληση και τώρα πηγαίνω σε κάτι που έχω αγαπήσει πολύ μέσα στο βιβλίο. Θυμάμαι όταν το διάβασα, ελεύθερη θέληση, πρώτος Θεός μέσα σου. Ο πρώτος Θεός του ανθρώπου είναι ελεύθερη θέληση. Ναι, και ο Θεός δεν τα περάζει. Τι ελεύθερη θέληση? Εάν ο άνθρωπος δεν είναι ελεύθερος, είναι ένα άβουλο πλάσμα. Εάν ο άνθρωπος είναι ένας λυπημένος μόνο χαρακτήρας στον εαυτό του, είναι ένας ταλέπορος Θεός που ξέπεσε. Είναι ο Αδάμ που έφαγε, όχι το μήλο, ολόκληρη τη μιλιά και καταστράφηκε στην καρδιά του. Η ελευθερία του ανθρώπου είναι στο ότι ο άνθρωπος μπορεί να γίνει Άγιον. Είναι, αλλά να εκφραστεί, να ζήσει μέσα σε αυτό. Αν ο άνθρωπος δεν μπορούσε να κοινωνήσει την αγιότητα του Θεού και της ζωής, της δημιουργίας, του σύμπαντος κόσμου, αν η πύρινη φλόγα της ψυχής του ανθρώπου δεν εξέφραζε αυτή την αγιότητα, δεν είχε τη δύναμη, τότε ο άνθρωπος θα ήταν μη ελεύθερος, θα ήταν δουλικό, θα ήταν ένα ζώο που δεν θα το κατηγορούσε κανένας, ούτε Θεός, ούτε δυνάμεις, ούτε η συνείδησή του, γιατί δεν έπραξα σωστά εδώ, γιατί δεν κοινώνησα τη ζωή εκεί, γιατί ήμουνα μικρότερος σε αυτές τις περιστάσεις, είτε της ζωής, είτε των φίλων, είτε τις προσωπικές. Δεν θα τον κατηγορούσε κανένας, όπως κανένας λογικός δεν κατηγορεί το ζώο, γιατί δεν έχει ανώτερη συμπεριφορά. Η ελεύθερη θέληση του ανθρώπου τον ομοιώνει με τον Θεό. Είναι ελεύθερος ο καθένας να είναι τέλειος άνθρωπος. Και ελεύθερος να είναι και δυστυχισμένος. Ο καθένας αποφασίζει ανάλογα τη ζωή του, τις εμπειρίες του, τη γνώση, το τι αγαπάει και που πάει. Πάμε σε άλλη ερώτηση. Ποιος πιστεύετε είναι ο σκοπός της ζωής του ανθρώπου? Ποιος πιστεύεις είναι ο σκοπός της ζωής του ανθρώπου? Είπαμε βέβαια για το πνευματικό του κομμάτι πριν. Ναι, ο σκοπός της ζωής του ανθρώπου. Ο άνθρωπος έχει δύο σκοπούς. Τελειώνω περίπου στο βιβλίο με αυτό το σκοπό. Λέω, με αυτό μάλλον το θέμα, λέω ότι ο άνθρωπος έχει δύο σκοπούς στην καρδιά του, τον υπερβατικό σκοπό και τον ανώτερο σκοπό της ζωής. Σαν ανώτερο σκοπό της ζωής μπορεί να θέσει ελεύθερα ο κάθε άνθρωπος αυτό που μπορεί. Μπορεί να θέσει ελεύθερα ο κάθε άνθρωπος όποιο σκοπό θέλει, που μπορεί να είναι μικρός ή μεγάλος, από το να γίνει ένας μεγάλος ερευνητής, από το να βοηθήσει τον κόσμο δίπλα του, από το να γίνει ένας καλός ιεράρχης, από το να γίνει ένας απλός εργάτης, είναι δικαίωμά του, ελεύθερη επιλογή του, από το να μείνει ένας απλός ασήμαντος άνθρωπος, που είναι υψηλός σκοπός, από το να γίνει ένας καλός οικογενειάρχης και ό,τι μπορεί ο καθένας να κατακτήσει. Αυτός είναι ο προσωπικός σκοπός της ζωής του κάθε ανθρώπου. Αυτός ο σκοπός πρέπει να έχει μέσα στα σπλάχνα του, για να είναι για τον άνθρωπο ωφέλιμος, την καλύτερη εξυπηρέτηση των γύρων του. Γιατί αν έχει μόνο τη δική του εξυπηρέτηση, μπορεί να το πετύχει, αλλά δεν θα του γεμίσει την καρδιά. Πρέπει δηλαδή ο ανώτερος σκοπός του ανθρώπου να είναι ωφέλιμος, χρήσιμος για την ευτυχία των συνανθρώπων του, για την ευτυχία των γύρων του, όσο μπορεί. Υπάρχει όμως ο υπερβατικός σκοπός και ανώτατος σκοπός που λέω παρουσιάζω στο τέλος του βιβλίου, όπου είναι ο άνθρωπος να ζήσει με τη θεϊκή εικόνα της ψυχής που φέρνει μέσα του, με τους ιερούς λόγους της ψυχής που έχει δεχτεί τη στιγμή της σύστασης της ψυχής του από το θεϊκό λόγο που τη δημιουργεί, και να ενώσει αυτό τον υψηλό θεϊκό λόγο με την οντολογική ύπαρξη του ανθρώπου. Δηλαδή να φαίνεται το θεϊκό μεγαλείο της ψυχής μέσα στην απλή ανθρώπινη αδυναμία. Να φαίνεται μέσα στην ανθρώπινη τάξη. Να φέρεται μέσα στο κάθε μέρα της ζωής, μέσα στον έρωτα, μέσα στη δουλειά του, μέσα στον πόνο του, με αποτέλεσμα να γίνεται ο άνθρωπος αυτό που του αξίζει άνθρωπος. Ολοκληρωμένος, ευγενικός στον εαυτό του και πάνω απ' όλα δυνατός. Γιατί οι άνθρωποι, οι πιο πολλοί,
είτε με μεγάλους σκοπούς ζωής, είτε με μικρούς, είτε συνειδητοποιημένοι, είτε ασυνειδητοποιητοί, καταλήγουν τραυματισμένα πλάσματα, ζώντας μέσα σε μία δυστυχία και μία μικρότητα. Ο άνθρωπος που θα ταξιδέψει στο πνεύμα θα γίνει άνθρωπος δυνάμεως, αληθινής δύναμης και όχι φανταστικής. Πάμε στους νέους ανθρώπους. Ποιοι μεγάλοι κίνδυνοι υπάρχουν σήμερα για τους νέους ανθρώπους, για ένα νέο άνθρωπο? Ποιοι μεγάλοι κίνδυνοι υπάρχουν για έναν νέο άνθρωπο και ποιοι μεγάλοι κίνδυνοι υπάρχουν για έναν νέο άνθρωπο? Οι κίνδυνοι που υπάρχουν για τον νέο άνθρωπο είναι αυξημένοι και πολύ, ιδιαίτερα στην εποχή μας, από πολλούς λόγους, και πνευματικούς και υλικούς. Κινδυνεύει από τις τράπεζες να τον κατασπαράξουν, κινδυνεύει, το λέω, αλλά αστέκει, κινδυνεύει από την ανεργία, κινδυνεύει από τα πολλά πλούτη που έχει να γίνει ένας ασίδωτος άνθρωπος, κινδυνεύει από τις πολλές γνώσεις που με τις γνώσεις μετά καταπατάει τον συνάνθρωπό του ή τον εαυτό του. Κινδυνεύει από πολλά, όπως κάθε εποχή κινδύνευε ο κάθε άνθρωπος. Όμως, ποιος είναι ο πραγματικός κίνδυνος του ανθρώπου? Στην εποχή μας οι άνθρωποι είναι αυτοκαταραμένοι. Στην εποχή μας οι άνθρωποι έχουν καταραστεί τον εαυτό τους, τα παιδιά τους, τα μυαλά τους, τη ζωή τους. Μη σου κάνει εντύπωση αυτή η λέξη που λέω ότι έχουν καταραστεί τον εαυτό τους. Θα εξηγηθεί. Οι άνθρωποι έχουν στην εποχή μας αδιαφορήσει τελείως για τη σοφία. Έχουν πάψει να σμιλεύουν τον εαυτό τους για ένα καλύτερο άνθρωπο της καρδιάς τους. Έχουν σταματήσει στο να ζουν στη σάρκα και στο να προσπαθούν να λύσουν μόνο τα προβλήματα της επιβίωσής τους, γιατί τους πιέζουν πολύ. Αυτός είναι ο μεγάλος κίνδυνος. Έπαψαν οι άνθρωποι να προτείνουν στα παιδιά τους να αποκτήσουν ένα νου αγάπης, ένα λόγο ζωής. Έπαψαν οι άνθρωποι να ενδιαφέρονται για τον συνάνθρωπο. Έπαψαν οι άνθρωποι να προσπαθούν να γίνουν Χριστοί σαν τον Χριστό. Θέλουν να είναι χριστιανοί χωρίς καμία σχέση με τον Χριστό. Θέλουν να είναι φιλόσοφοι χωρίς καμία σχέση με τη φιλοσοφία της ζωής. Αυτό όμως δεν γίνεται. Τι φέρνει αυτή η αδιαφορία? Φέρνει μεγάλα τραύματα στην ψυχή του ανθρώπου. Η σοφία είναι καλή και για τους ανθρώπους που είναι πλούσιοι και για τους ανθρώπους που είναι φτωχοί. Μάλιστα, για τους φτωχούς η σοφία είναι πιο απαραίτητη. Γιατί? Να είσαι φτωχός από τα υλικά, αλλά να είσαι φτωχός και από τα πνευματικά, αυτό είναι μεγάλο τραύμα. Ενώ ο πλούσιος με τα πολλά πλούτη μπορεί να κρυφτεί η γύμνια του η πνευματική. Οι άνθρωποι σήμερα λοιπόν κινδυνεύουν από αυτό, ότι κάθε άνθρωπος που ενδιαφέρεται για τη σοφία, για την αγάπη, για τη δύναμη, για τον συνάνθρωπο, για την καρδιά του ανθρώπου, γίνεται μάλιστα και περίγελος στον δίπλα. Αν πας στα σχολεία, στα πανεπιστήμια, στα κολέγια, θα διαπιστώσεις ότι έχει πάψει η αγάπη να συζητιέται. Έχει πάψει η σοφία να τη σέβονται οι άνθρωποι. Γι' αυτό και γίνονται αυτοκατάρατοι. Όταν δεν διδάσκεις στο παιδί σου να αγαπάει τη σοφία, να αναζητά τη δύναμη, τη ζωή, όταν εσένα την ίδια σαν μάνα, σαν πατέρα δεν σε ενδιαφέρει αυτό, τότε αυτόματα έλκυσε πάνω σου και νόμους της ανταπόδοσης. Έλκυσε πάνω σου και μια οργή της ίδιας σου της ψυχής που την αφήνεις χωρίς εξέλιξη. Είσαι ένας άνθρωπος που ούτε λίγο ούτε λιγάκι μόνος σου ομοιώνεσαι σαν το ζώο και μετά διαμαρτύρεσαι και λες δεν περνάω καλά. Αυτός είναι ο κίνδυνος, ότι οι άνθρωποι σήμερα δεν αναζητούν τη σοφία. Θα παρακαλούσα τον κόσμο και τους λαούς και τα έθνη να αναζητήσουν τη σοφία. Αυτός είναι ο κίνδυνος. Τα συστήματα των ανθρώπων, είτε πολιτικά, είτε ιδεολογικά, είτε θρησκευτικά, είτε φιλοσοφικά, θα έπρεπε πρωτίστως να μεταφέρουν στους ανθρώπους πνευματική αφύπνιση, μια αγάπη προς τη σοφία και τη ζωή, προς τον ακέραιο άνθρωπο. Δεν το κάνουν αυτό για να είναι πιο άβλος ο κόσμος, με αποτέλεσμα να περνάνε μικρά συμφέροντα και χάνεται έτσι η δόξα του ανθρώπου. Αυτός είναι ο μεγάλος κίνδυνος, γιατί οι άνθρωποι δεν ενδιαφέρονται για τη σοφία. Αυτό που είπα αυτοκατάρατη είναι γιατί και οι ίδιοι άνθρωποι δεν έδωσαν ένα ενδιαφέρον, δεν έδωσαν μία έρευνα, δεν αναζήτησαν κάτι περισσότερο. Καμιά φορά ακούνε και κανένα λόγο πιο ωφέλιμο, πιο δυνατό και αρχίζουν και τον περιγελούν, αρχίζουν και το κοροϊδεύουν.
Έχει φτάσει μακριά η εποχή μας λοιπόν. Αυτός είναι ο μεγάλος κίνδυνος της εποχής μας στους νέους.